Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα είμαστε σε αυτό εδώ το πολύ όμορφο μέρος που είναι μία από τις πιο αγαπημένες μου παραλίες στη Χαλκιδική και λέγεται Παραλία Καρύδη και σκέφτομαι να κάνουμε ένα βίντεο εδώ και να μάθουμε μερικά από τα πιο βασικά τοπικά επιρρήματα. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζουμε καινούρια μαθήματα κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε! Τι είναι το επίρρημα? Επίρρημα είναι μία άκλητη λεξούλα που συνοδεύει συνήθως ένα ρήμα ή ένα επίθετο. Τα επιρρήματα μπορούν να δηλώνουν πολλά πράγματα. Εμείς όμως σήμερα μιλάμε για αυτά που δηλώνουν τόπο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ είμαι κάτω από το δέντρο. Εδώ είμαι δίπλα στο δέντρο. Εδώ είμαι πάνω στο βράχο. Και εδώ είμαι πάνω από την καρέκλα. Εδώ είμαι μπροστά από τον βράχο. Εδώ είμαι πίσω από τον βράχο. Εδώ είμαι ανάμεσα στα βράχια ή στη μέση. Αχ, και εδώ είμαι μέσα στη θάλασσα. Χρησιμοποίησα αιτιατική μετά από όλες αυτές τις λέξεις. Και εδώ βλέπουμε το ηλιοβασίλεμα. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, να μάθατε μερικά από τα πιο βασικά τοπικά επιρρήματα στα ελληνικά, να είδατε και κάτι από Ελλάδα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί έρχονται κι άλλα βίντεο με Ελλάδα. Λοιπόν, εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα, φιλάκια!